Μανάρια μου! Ελληνικών συμφερόντων, μανάρια μου, έτσι. Στους άλλους ούτε καν καταδεχόμαστε. Καλώς ήρθατε στο Ελληνικών Συμφερόντων κανάλι Zaralix TV. Σήμερα είναι Τρίτη, ημέρα του Ελληνικών Συμφερόντων Προφήτη και τι εβδομάδα των Ελληνικών Συμφερόντων το κάγκελο ήταν πάλι αυτή που πέρασε, μανάρια μου. Σας λέω προκαταβολικά ότι σήμερα θα σας πρίξω με τα ελληνικά συμφέροντα. Ό,τι είναι ελληνικών συμφερόντων είναι αθώο, θα σας πρίξω, αλλά δε φταίω εγώ. Μπήκα πάλι στη φάση να αμυνθώ της πατρίδος, της χώρας και των χαρακτηριστικών ημών. Γιατί δεχόμαστε μια ακόμα εβδομάδα, μανάρια μου, πόλεμο. Μας πολεμάνε, μανάρια μου, μας πολεμάνε. Γιατί μας πολεμάνε, τα έχουμε πει και άλλες φορές, δεν θα βαρεθούμε ποτέ να τα λέμε. Γιατί είμαστε απευθείας απόγονοι των αρχαίων Ελλήνων. Προσέξτε, ιστορικά σε μια ευθεία γραμμή συνδέει εμάς με την αρχαία Ελλάδα. Κρατήστε τη γραμμή και την ευθεία, θα μας χρειαστεί. Και επίσης, γιατί είμαστε καθαροί χριστιανοί ορθόδοξοι, όχι αυτοί κάτι καθολικοί, κάτι προτεστάντες, κάτι. Έλα τώρα, δηλαδή. Εμείς είμαστε το αρχαίο ελληνορθόδοξο χριστιανικό Πασόκ, το ξέρουν όλοι και μας πολεμάνε. Και τι κάνουν λοιπόν για να μας χτυπήσουν, μανάρια μου, τι κάνουνε, μας πιάνουν τα πλοία των ελληνικών συμφερόντων, τα οποία είναι ξεκάθαρα αθώα. Όποιο πλοίο είναι ελληνικών συμφερόντων, ό,τι σημαία και αν έχει απάνω, δεν πάνε Παναμά, δεν πάνε Νιγηρία, δεν πάνε τον Μπάκο Τόγκο, όπως το λένε αυτό, αλλά το πλοίο, μόνο και μόνο που είναι ελληνικών συμφερόντων, είναι αθώο. Όπως και ο εφοπλιστής, όταν είναι Έλληνας, άρα εκπροσωπεί τα ελληνικά συμφέροντα, είναι και αυτός δεδομένα αθώος. Αυτό είναι το μήνυμα της σημερινής μας εκπομπής. Όπου ελληνικά συμφέροντα, όλοι αθώοι. Έπιασαν λοιπόν τα καθάρματα οι Ισπανοί, ένα πλοίο το οποίο το παρακολουθούσαν καιρό, λέει. Αυτό επιτρέπετε, με συγχωρείτε. Εδώ έχουμε φάει ένα χρόνο με το αν επιτρέπονται οι παρακολουθήσεις. Και ξαφνικά έρχονται οι Ισπανοί, από πού και ως πού δηλαδή, και παρακολουθούν επί ένα χρόνο το πλοίο. Γιατί, κύριε, θενιόρ, γιατί το παρακολουθείς ένα χρόνο, το παρακολουθούσες 15 μέρες. Βρήκες τίποτα, όχι, πάρτα. Τι θες, ρε, ένα χρόνο. Βέβαια, αν και εμένα με παρακολουθείς ένα χρόνο, κάτι θα βρεις. Δεν μπορεί, ένας χρόνος είναι αυτό. Δεν θα κάνω κι εγώ μια ευθεία γραμμή. Θα την κάνω το κερατό μου. Και το πιασαν, μανάρια μου, με 4,5 τόνους στα μπάρια του καθαρή κόκα. Με βαριά καρδιά, Έλληνες Α, Ρ, Δ αναγκάστηκαν να αναδημοσιεύσουν την είδηση που δημοσίευσαν οι άθλοι συνάδελφοί τους Ισπανοί. Τι να κάνουν, ευτυχώς όμως οι Έλληνες Α, Ρ, Δ σέβονται τους κανόνες στους οποίους λειτουργεί η χώρα μας και δεν έγραψαν όνομα. Έγραψαν γενικά και αόριστα ελληνικών συμφερόντων. Πράγμα το οποίο είναι και το σωστό, γιατί όταν είπαμε ελληνικών συμφερόντων, άρα όλοι αθώοι. Εκτός από τους μάρτυρες, όλοι νεκροί. Ποιοι λοιπόν κρύβονται πίσω από το πλοίο αυτό των 4,5 τόνων κόκας, όπως μάθαμε μετά από φοβερές και τρομερές έρευνες της ελληνικής αστυνομίας και των Ελλήνων Α, Ρ, Δ, ανήκει η διαχείριση και η ιδιοκτησία σε δύο εταιρείες. Η μία εταιρεία αυτή φαίνεται ότι είναι κάπου στον 7ο όροφο, σε ένα παρατημένο κτίριο στην Καλλιθέα, και η ιδιοκτήτης της εταιρείας φαίνεται ένας 22χρονος άνεργος. Προσέξτε, μανάρια. Ένας 22χρονος άνεργος, αργία μήτρη πάσης κακίας που έλεγαν οι αρχαίοι μόνο πρόγονοι, δεν είχε τι να κάνει γιατί ήταν άνεργος. Και τι έκανε? Άνοιξε μια εταιρεία και μεταφέρει δεξιά και αριστερά στον πλανήτη τόνους κόκας. Καταλαβαίνετε λοιπόν, κατηγκρινιάριδες που λέτε ότι στη χώρα μας δεν διώκεται το εμπόριο ναρκωτικών, πώς διώκεται το εμπόριο ναρκωτικών? Τι είπε η κυβέρνησή μας πρόσφατα? Ότι μειώθηκε η ανεργία. Άρα, όταν μειώνεται η ανεργία, δεν μειώνονται και οι έμποροι κόκας, αφού ξεκάθαρα αυτοί που κάνουν το εμπόριο κόκας είναι όλοι άνεργοι. Παλαβό, όχι. Φιλελεύθερο, ξεκάθαρο, δημοκρατικό και δίκαιο. Φάτε τη σκόνη μας. Όχι, φάτε τη σκόνη μας, πληρώστε και φάτε τη σκόνη μας. Μη είστε φαλάκες. Η άλλη κυρία που φαίνεται ως ιδιοκτήτρια, λέει, είναι μια κυρία που το όνομά της ούτε αυτό μάθαμε, τα αρχικά μόνο, και τους ανέλαβε όλους αυτούς τους καλούς ανθρώπους ο δικηγόρος. Εδώ πρέπει να καταπιώ. Σάκης και Χαγιόγλου, το μόνο που θέλουμε να ζητήσουμε από την ελληνικών συμφερόντων άγνωστη ιδιοκτήτρια ή ιδιοκτήτη του πλοίου είναι το εξής. Μανάρια μου, εσείς ελληνικών συμφερόντων έμποροι κοκαίνης, θέλουμε να σας παρακαλέσουμε, αν είναι δυνατόν, να αλλάξετε τον κύριο Κεχαγιόγλου από δικηγόρο και να πάρετε τον κύριο Δημητρακόπουλο. Γιατί, και σας το λέω σαν άτομο το οποίο έχει σοβαρό πρόβλημα να μάθει ξένες γλώσσες, σας παρακαλούμε θερμά.
επειδή με την υπόθεση Καϊλή, που εννοείται ότι είναι αθώα, γιατί και αυτή είναι ελληνικών συμφερόντων, είναι δεδομένο ότι θα μάθουμε όλοι γαλλικά. Μήπως θα μπορούσατε να πάρετε τον κύριο Δημητρακόπουλο και γι' αυτό το ελληνικών συμφερόντων πλοίο με την κόκα να μάθουμε και ισπανικά, ε! Μέχρι όμως, μανάρια μου, να πάρουμε και αυτή τη μεγάλη χαρά και γνώση ταυτόχρονα. Μάθημα ισπανικών δωρεάν από τον κύριο Δημητρακόπουλο, ας παραμείνουμε στα καθήκοντα που έχει τώρα ο κύριος Δημητρακόπουλος, που είναι η υπεράσπιση της Εύας Καϊλή. Έχει δώσει ρέστα και αυτή την εβδομάδα. Εντάξει, δεδομένα πλέον το κάνει επίτηδες, δεν το συζητώ και καλά κάνει. Αρέσουν αυτά, κύριε Δημητρακόπουλε. Δώσ' του. Πάρ' το όσο δεν παίρνει. Μεσέλ πλέζ. Παντάν. Σεζέρ. Ελετέ. Δανζίν. Σελίλ. Δε πολίς. Επά. Δαν λα πριζόν. Αβέκ τη φρουάλ. Ον λουί α ρεφυζέ. Ιν δεξιέμ. Κουβερτήρ. Ον λουί α πρί. Σα βέστ. Σα σε τορτούρ. Επί της ουσίας, λοιπόν, η υπερασπιστική γραμμή για το θέμα Καϊλή του κυρίου Δημητρακόπουλου είναι ακριβώς όπως η εκπομπή μας σήμερα. Ό,τι είναι ελληνικών συμφερόντων είναι αθώο. Μας πολεμάνε οι ξένοι, μας ζηλεύουν, μην πω γιατί, τα είπα στην αρχή, γιατί, οκ. Okay. Και δεν τα λέμε μόνο εμείς, τα λέει και ο κύριος Δημητρακόπουλος. Και εδώ δεν μπορεί να γίνει λάθος, γιατί τα λέει ελληνικά. Δώσε. Ακούστε, ο Παλτσέρη αυτή τη στιγμή είναι ο πλέον αναξιόπιστος άνθρωπος. Του Παλτσέρη αυτή τη στιγμή για να σώσει την κόρη του, να σώσει και την γυναίκα του, ό,τι του δώσουν να υπογράψει, θα υπογράψει. Ωραία, και θα καταγγείλει όχι μόνο την κυρία Εύα Καϊλή, θα καταγγείλει τον κόσμο. Είναι αναξιόπιστος, δεν έχει καμία αξία, ό,τι και να πει, τον ενδιαφέρει τώρα να σώσει την οικογένειά του. Κατανοητό. Ακόμα και αν του πούνε να καταγγείλει ότι έδωσε λεφτά στον τάδε, θέλουν να κάνουν ζημιά και στην Ελλάδα και στην Ιταλία και στο Βέλγιο, θα κάτσει να τα υπογράψει, εάν τον πιέσουν να δημιουργήσουν πολιτικά θέματα και σε άλλες χώρες. Είναι παντελώς αναξιόπιστος. Γιατί ακούω ότι γίνονται πιέσεις να εμπλακούν και πολιτικά πρόσωπα. Ωραία. Σε όλες τις χώρες. Όχι μόνο στο Βέλγιο και στην Ιταλία και στην Ελλάδα, παντού όπου θέλουν να χτυπήσουν για να γίνει ζυγαριά πολιτική προς τη μία προς την άλλη πλευρά. Παντελώς αναξιόπιστος ό,τι να ακούσουμε. Θεός. Δηλαδή, αν το λέγατε και γαλλικά και έπεφτε από κάτω με μετάφραση, θα ήταν ακόμα καλύτερο. Τι μας λέει λοιπόν εδώ ο υπερασπιστής της Εύας Καϊλή? Ότι ό,τι και αν πει ο Παλτσέρη, ο οποίος αποφάσισε να συνεργαστεί με τους Βέλγους, προκαταβολικά δεν έχει καμία αξία. Καμία. Γιατί αυτός λέει μπορεί να είναι βαλτός. Από ποιους? Παιδιά, πώς κάνει καριέρα ο Βελόπουλος και ο Λιακόπουλος τόσα χρόνια? Άμα λέμε από ποιους, δεν κάνουμε δουλίτσα. Το από ποιους το ξέρετε. Εσείς δεν ξέρετε τίποτα. Και νιώθεις χαζός όταν σου λέει άλλος, ξέρεις, νιώθεις χαζός να το πεις. Φίλε, συγγνώμη, δεν ξέρω, μπορεί να μου πεις. Τώρα αυτά θα σου πει είναι εδώ. Είναι δυνατόν να μην το βλέπεις και σε κάνει να νιώθεις ακόμα πιο χαζός. Έτσι λοιπόν, κύριος Δημητρακόπουλος, χωρίς να λέει ποιοι, ξέρετε όμως ποιοι, προσέξτε, μπορεί να βάλουν το παντζέρι να κατηγορήσει και Έλληνες πολιτικούς, και επειδή σίγουρα οι κάμερες είχαν πέσει κάτω από τα γέλια, το συμπλήρωσε και με ένα Ιταλούς πολιτικούς και με ένα Βέλγους πολιτικούς. Και όπως ξέρουμε όλοι, δεν υπάρχει πολιτικός στην Ευρώπη, πόσο μάλλον στην Ελλάδα μας, ο οποίος να τα έχει πάρει. Ούτε για πλάκα. Ο δε Γιάννος Παπαντονίου, όπως έμαθα από την μια κυρία, τέλος πάντων, που φροντίζει το σπίτι και τον κήπο του, την ώρα εκείνη έβλεπε σε ζωντανή σύνδεση το Sky αυτά που έλεγε ο κύριος Δημητρακόπουλος και παραλίγο να καλέσουν ένα ασθενοφόρο, γιατί νομίζαν ότι ο άνθρωπος έπαθε σοβαρό εγκεφαλικό επεισόδιο, ενώ απλώς γελούσε. Γιατί εδώ κανείς. Αλλά ελληνικών συμφερόντων. Ελληνικών συμφερόντων δεδομένα είναι και οι Έλληνες υπουργοί. Δηλαδή, είναι δυνατόν κάποιος, κάποια, να είναι Έλλην υπουργός και να μην είναι ελληνικών συμφερόντων, άρα δεδομένα αθώος? Πάμε να δούμε λοιπόν ένα θεματάκι, όχι πολύ σοβαρό, που είχαμε την εβδομάδα που μας πέρασε. Θυμάστε την εκπομπή που είχαμε κάνει με θέμα τον Κολονό, το Μίχο, την αποκάλυψη, τη συγκάλυψη για μια ακόμα φορά? Δείτε το βίντεο, είχαμε πει αυτό που είδατε με το Λιγνάδι και είδαμε θα είναι ντουσάκι μπροστά σε αυτή την υπόθεση. Το προηγούμενο βίντεο λοιπόν σας είχαμε μιλήσει για ένα θέμα το οποίο, εντάξει, δεν ήμασταν οι πρώτοι, είναι δεδομένο. Το είπε το Μέγα, το Ποσκάι, το Ποαντένα, το είπαμε και εμείς σαν ουρά από πίσω, ότι ο μεγάλος αδελφός του 12χρονου κοριτσιού που βίαζαν και εξέδιδαν σε οίκο ανοχής, ο οποίος όλος τυχαίως ήταν στο κύκλωμα της Greek Police Mafia, που δικάζεται αυτή την περίοδο και αθώνεται ταυτόχρονα αυτή την περίοδο. Ο 18χρονος λοιπόν αδερφός είχε πει ότι η οικογένεια είναι παρατημένη, δεν τους έχουν στείλει ούτε ψυχολόγο, δεν έχουν καμία βοήθεια και κάνουν τα πάντα να θάψουν την υπόθεση. Η κυρία λοιπόν που είναι υπεύθυνη για αυτή την υπόθεση πολιτικά λέγεται Δόμνα Μιχαηλίδου.
Έχουμε ξαναμιλήσει λοιπόν για τη φεγγαρόλουστη, τη γλυκομήλητη, την πάντα χαμογελαστή, όποιο και αν είναι το θέμα, Δόμνα Μιχαηλίδου. Η κυρία Δόμνα Μιχαηλίδου λοιπόν, την εβδομάδα που μας πέρασε, από λάθος, θα δούμε, αποκάλυψε φόρα παρτίδα, δημόσια, στο κοινοβούλιο, με κάμερες, πού μένει οι 12χρονοι που βίαζαν όλοι αυτοί οι τύποι, σε ποια περιοχή της χώρας και σε ποιο σχολείο πάει. Αυτό για ένα 12χρονο θύμα βιασμού, αλλεπάλληλων βιασμών και trafficking, θεωρείται μια πληροφορία την οποία δεν πρέπει να την διαδίδουμε. Γιατί? Για να προστατεύσουμε το παιδί και την οικογένειά του από αυτούς τους κακούς, οι οποίοι μάλλον θα θέλουν να συνεχίσουν να τους απειλούν και να τους εκβιάζουν για να μην μαθευτεί τι, ποιος, πού και πότε. Και η κυρία Μιχαηλίδου λοιπόν είπε φόρα παρτίδα αυτά τα στοιχεία. Από το εξής, είναι λάθος να συζητάμε πού είναι τα παιδιά. Έχουμε μια οικογένεια όπου και στις δύο περιπτώσεις τα παιδιά δόθηκαν είτε στην θεία, στην ότι από τη στιγμή που υπάρχει αυτή η εισαγγελική εντολή να μεταφερθούν τα παιδιά τα μεγαλύτερα στην ο τρόπο που είναι λάθος να ξέρουμε πού είναι το σπίτι των παιδιών και να υπάρχουν οι κάμερες στη θεσία έξω από το σπίτι τους, με τον ίδιο τρόπο είναι λάθος να ξέρουμε σε ποια δομή είναι τα παιδιά. Ειδικότερα η κοινωνική υπηρεσία του Δήμου άμεσα ενημέρωσε την θεία των δύο ανηλίκων, 12χρονη δηλαδή και του αδερφού της, η υπηρεσία του Δήμου. Δηλαδή πρέπει να εστιάσουμε στην παιδική προστασία. Είναι λάθος να ξέρουμε σε ποια δομή είναι. Σαφέ, γιατί? Γιατί θα ενταχθούν στην κοινότητα σε λίγο καιρό και ήδη θα γνωρίσουν και θα έχουν στιγματιστεί από τους γύρους. Δόθηκε επίσης και η εγγραφή της ίδιας της 12χρονης στο γυμνάσιο συνεργάζεται με κοινωνικό λειτουργό του Δήμου. Άρα, όποιος θέλει να απειλήσει, να εκβιάσει ή να ξανακάνει αυτά που έχει κάνει σε αυτό το παιδάκι, ξέρει πλέον πού θα πάει να το βρει. Επίσης η κυρία Μιχαηλίδου, αντίθετα με τον λόγο του αδελφού και των δικηγόρων της οικογένειας, είπε ότι τα φροντίζουν αυτά τα παιδιά. Και με ψυχολόγους και με όλα τα άλλα που θα έπρεπε να τα φροντίζουν. Δεδομένα εμείς δεν ξέρουμε ποιος λέει ψέματα, δεδομένα όμως παίρνουμε τη θέση αυτών που λέει οικογένεια. Γιατί η οικογένεια δεν έχει κανένα λόγο να πει ψέματα. Άλλοι έχουν λόγους να πούν ψέματα. Η κυρία Μιχαηλίδου τώρα λοιπόν, σε μια κανονική χώρα, όχι σαν τη δικιά μας που αναλύσαμε τι χώρα είναι από την αρχή, θα έπρεπε στην καλύτερη περίπτωση να έχει πάει σπίτι της. Ο Πρωθυπουργός θα έπρεπε να την έχει διώξει, αν δεν έπρεπε να έχει μπλεξίματα και με τη δικαιοσύνη. Αυτά δεν τα ξέρουμε εμείς, οι νομικοί. Ο Πρωθυπουργός όμως δεν την έδιωξε την κυρία Μιχαηλίδου. Άρα, μαζευτήκαμε εδώ και τα 1500 μανάρια του Ζαραλίξ TV και βάλαμε το κεφάλι μας κάτω και λέμε: κάτσε ρε φίλε. Όταν ένας υπουργός κάνει ένα τόσο σοβαρό λάθος, δεν πρέπει ο Πρωθυπουργός να τον διώξει. Πρέπει. Κυριάκος, γιατί δεν την έδιωξε αφού έκανε ένα τόσο σοβαρό λάθος, ε? Και καταλήξαμε ότι μάλλον για να μην τη διώξει ο Κυριάκος, αυτή δεν έκανε κανένα σοβαρό λάθος. Έκανε πολύ καλά τη δουλειά της. Οπότε το επόμενο ερώτημα που βάλαμε μεταξύ μας ήταν: τι δουλειά κάνει η Δόμνα Μιχαηλίδου? Και δεν τελειώνει εδώ η ιστορία με αυτή την υπόθεση, μπαράκια μου, για την εβδομάδα που μας πέρασε. Διαβάσαμε και πραγματικά πέσαμε από τα σύννεφα της κόκας τα οποία θα είχαμε στη χώρα αν οι άθλοι Ισπανοί δεν είχαν πιάσει το πλοίο με τους 4,5 τόνους, ότι δύο Πακιστανοί εργαζόμενοι στο πρώην μαγαζί του Μύχου, που γίνονταν τα έσχη, τα ραντεβού και τα διάφορα, βρήκαν. Τους κάλεσε κάποιος, προφανώς έχει κλείσει αυτό το μαγαζί. Ο ιδιοκτήτης του χώρου κάλεσε δύο εργάτες να καθαρίσουν το χώρο για να το ξανανοικιάσει ο άνθρωπος και βρήκαν στο υπόγειο, κάτω από χαρτόκουτα και διάφορα τέτοια περίεργα παρατημένα, ένα λάπτοπ και ένα κινητό. Και πήγαν, άκου τώρα κι αυτοί, ρε παιδιά, λίγο σεβασμό στη λειτουργία της χώρας. Πήγαν και το παρέδωσαν στην αστυνομία. Ρε παιδιά, ενημερώστε παιδιά τους εργαζόμενους από το Πακιστάν ότι εδώ δεν λειτουργούμε έτσι. Είναι λίγο διαφορετικό το σύστημα. Εδώ λοιπόν, μανάρια μου, μετά την υπουργό, τι δουλειά κάνει, παίρνει και άλλο ερώτημα. Μα τι δουλειά έκανε η ελληνική αστυνομία ακόμα και ένα μήνα μετά που προσπαθούσε η οικογένεια να καταγγείλει το γεγονός και τους λέγανε περάστε αύριο και περάστε μεθαύριο. Τι δουλειά έκανε η ελληνική αστυνομία όταν, αφού αποκαλύφθηκε αυτό που αποκαλύφθηκε, πήγε και έκανε έρευνες στο χώρο του δράστη? Τι έρευνες κάνατε, μανάρια μου γλυκά, εσείς που δεν βρήκατε μέσα στο χώρο ένα λάπτοπ και ένα κινητό στο οποίο μπορεί να βρίσκονταν
ονόματα, διευθύνσεις, έως και απλώς παιχνίδια να περνάει ο παιδοβιαστής το χρόνο του. Τι έρευνα έκανε η αστυνομία, ξέρει κανείς? Ωραία, ένα-ένα τα ερωτήματα. Πρώτον, τι δουλειά κάνει η Δόμνα, εκτός από φεγγαρόλουστη που βγαίνει το βράδυ στην Πανσέλινο και λούζεται με το φως από το σύμπαν, και τι δουλειά κάνει η ελληνική αστυνομία όταν κάνει έρευνες ένα μήνα μετά για να βρει τα στοιχεία αυτών των φερωμένων, αυτό γιατί είμαστε και ελληνικών συμφερόντων, και ο Μίχος είναι ελληνικών συμφερόντων, το συζητάμε, κουβάλαγε το αυτό, τον επιτάφιο, ήταν στο κόμμα, άρα ελληνικών συμφερόντων. Τι δουλειά έκανε η ελληνική αστυνομία κατά τις έρευνες? Η ελληνική αστυνομία σε μια ψευτοανακοίνωση ή διαρροή άφησε να υπονοηθεί ότι μπορεί και να μην είναι δικά του. Καλά τώρα. Πολύ συνηθισμένο. Ναι. Και εγώ στο υπόγειο του σπιτιού μου, μια φορά τη βδομάδα, όχι κάθε μέρα, τα αφήνω ανοιχτό την πόρτα και έρχεται όλη η γειτονιά και ό,τι θέλει δικό της να το κρύψει, έρχεται να το κρύψει στο δικό μου υπόγειο. Ναι, γίνονται αυτά. Γίνονται, μα είναι. Και φανταστείτε, αυτά τα λέμε μείον 4,5 τόνου σκόκα. Που να είχαμε για του 4,5 τι θα λέγαμε. Τώρα λοιπόν, μανάρια, οποιοδήποτε μπορεί να πει: όπα φίλε, νομίζω παρά είσαι πονηρός και αυτά που μας λες είναι της φαντασίας σου. Δηλαδή, η αστυνομία είναι δυνατόν να βρει στοιχεία και να μην τα πάει στον εισαγγελέα? Είναι δυνατόν? Θα το κρίνετε εσείς. Πάμε στο ψητό. Σας έχουμε πει πολλές φορές για την δίκη που γίνεται αυτή την περίοδο εδώ και πολλούς μήνες με τον τίτλο Greek Mafia, και στην πορεία της εξελίχθηκε σε Greek Police Mafia, όπου εκεί λοιπόν είναι στους κατηγορούμενους και πάρα πολλοί απόστρατοι ή νυν αξιωματούχοι της ελληνικής αστυνομίας. Εμείς κυρίως αντλούμε πληροφορίες για αυτή τη δίκη από ένα site για το οποίο σας έχουμε μιλήσει και άλλες φορές, μια ομάδα δημοσιογράφων που λέγονται Reporters United. Πάρα πολύ ψάχναμε να βρούμε ειδήσεις για αυτή την περίφημη δίκη στα μεγάλα κανάλια, στα μεγάλα site κτλ. Αλλά επειδή αυτά είναι κυρίως ελληνικών συμφερόντων, δεν καταφέραμε να βρούμε. Τώρα οι Reporters United φαίνεται από τον τίτλο ότι θα είναι αυτοί τώρα, τι αναρχοχουμουνό συμμορίτες, α πούμε, κτλ. Ή τι πράκτορες τώρα, Πούτιν, Ερντογάν, Πακιστάν, Σουδάν. Δεδομένα πράγματα, αλλά τι να κάνουμε, καταφεύγουμε εκεί. Εκεί μας πάει η μοίρα μας λοιπόν. Και τι διαβάσαμε τις προηγούμενες μέρες? Ότι η πρόταση του εισαγγελέα για αυτή την περίφημη δίκη ήταν όλη αθώη. Γιατί είναι αθώη? Όχι. Απλώς γιατί τα στοιχεία τα οποία πήγαν ή δεν πήγαν στη δίκη είναι διάτρητα και δεν μπορούν να κριθούν σωστά. Τι είναι αυτά τα στοιχεία? Αυτά είναι λοιπόν υποκλοπές, συνομιλίες μεταξύ μαφιόζων, αξιωματικών, δικηγόρων και διαφόρων άλλων ελληνικών συμφερόντων πάντα ατόμων, οι οποίοι λένε διάφορα για την επιχειρηματική τους δραστηριότητα. Αυτές λοιπόν τις υποκλοπές η ΕΕΠ έπρεπε να τις δώσει σε μια συγκεκριμένη υπηρεσία της αστυνομίας να τις απομαγνητοφωνήσει, και έτσι απομαγνητοφωνημένες να πάνε στο δικαστήριο και να θεωρούνται αξιόπιστα στοιχεία. Όμως η ΕΕΠ, που έχει προϊστάμενο τον Πρωθυπουργό μας, δεν έδωσε στη σωστή υπηρεσία τη δουλειά να γίνει η απομαγνητοφώνηση και να πάνε τα στοιχεία στο δικαστήριο. Την έδωσε στη λάθος υπηρεσία. Έτσι, στο πλαίσιο των ελληνικών συμφερόντων γίνονται και μαλακιούλες. Έτσι λοιπόν το δικαστήριο ή έχει λειψά τα στοιχεία ή τα έχει από μια υπηρεσία που βάσει νόμου δεν μπορεί να τα κάνει δεκτά, γιατί δεν είναι αυτή η υπηρεσία που πρέπει να στείλει τα απομαγνητοφωνημένα. Σας θυμίζω, γιατί θα μας χρειαστεί παρακάτω, ότι στην ίδια δίκη, σε αυτή την καθυστέρηση, είχε καλεστεί και ο πρώην διοικητής ΕΕΠ επί ΣΥΡΙΖΑ, τότε κάνανε τις παρακολουθήσεις αυτές, ο κύριος Δρουμπάτης, ο οποίος είχε πει στο δικαστήριο δεν μπορώ να σας βοηθήσω, και επικαλέστηκε το απόρριτο. Κρατήστε το απόρριτο, θα μας χρειαστεί για τις υποκλοπές του σήμερα. Ο Ρουμπάτης το είχε πει αυτό. Και τι μαθαίνουμε λοιπόν, μανάρια, την εβδομάδα που μας πέρασε? Είναι τα πράγματα έτσι, έγιναν δύο μαλακίες? Μάθαμε και κάτι άλλο λοιπόν. Ότι ένας από τους κατηγορούμενους σε αυτή τη δίκη, ο οποίος σήμερα είναι διοικητής ασφάλειας Αττικής, μια θέση η οποία είναι πάρα πολύ ψηλά, κάποιος που είναι διοικητής ασφάλειας Αττικής, ξέρει σχεδόν όσα ξέρει και ο Πρωθυπουργός. Άντε κάτι λιγότερο. Σχεδόν τόσα όμως. Πάρα πολύ κοντά σε αυτό. Αυτός λοιπόν ο καλός άνθρωπος είναι κατηγορούμενος μαζί με τους άλλους σε αυτή τη δίκη. Την προαγωγή για να πάρει τη θέση που έχει σήμερα την πήρε ενώ αυτή η δίκη εξελίσσεται. Δεν πάγωσε. Δεν πήγε παραπέρα μέχρι να δούμε τι θα γίνει η δίκη. Πήρε και προαγωγή. Αφού πήρε την προαγωγή, όπως αποκαλύπτουν οι Reporters United, ζήτησε τον φάκελο με τα στοιχεία της υπόθεσης για την οποία δικάζεται στο δικαστήριο με την Greek Mafia. Τέλειο.
Πιο ελληνικών συμφερόντων σενάριο δεν μπορεί να γίνει. Εγώ είμαι κατηγορούμενος για κάτι και ξαφνικά έρχεται ο προϊστάμενος και μου δίνει μια προαγωγή και με βάζει σε μια θέση όπου από τη θέση που κατέχω, παρότι που είμαι κατηγορούμενος, μπορώ να πάρω το φάκελο με τα στοιχεία με τα οποία στοιχειοθετείται η κατηγορία για μένα. Γαμάτο! Μα δεν είναι δεδομένο ότι σαν καλός Έλληνας, χριστιανός, απόγονος των αρχαίων Ελλήνων, εγώ θα κάνω ότι δεν μπορώ να επηρεάσω τίποτα από όλα αυτά και θα πάω στο δικαστήριο και θα πω πάρτε τα στοιχεία και δικάστε με τίμια. Ε! Ναι, δεν έγινε όμως αυτό. Έγινε το άλλο που είπαμε στην αρχή. Δεν είναι γαμάτο. Δεν είναι υπέροχη η χώρα μας. Και φανταστείτε ότι τόσο όμορφα σενάρια γράφονται ενώ ήδη την τελευταία εβδομάδα είμαστε 4,5 τόνους κόκα μείον. Γιατί γαμιούνται οι Ισπανοί. Μέσα σε όλα αυτά τα δικαστικά μανάρια μου έχουμε και το ειδικό δικαστήριο που συνεχίζεται και αυτή την εβδομάδα με κατηγορούμενο τον πρώην υπουργό του ΣΥΡΙΖΑ, Νίκο Παπά. Εκεί λοιπόν ακούστηκαν φοβερά και τρομερά πράγματα. Όπως η γραμματέας του επιχειρηματία Καλογρίτσα, πολύ σεβαστός επιχειρηματίας στον τόπο μας, κατέθεσε ότι είδε σακούλες με λεφτά να φεύγουν. Εκεί έχουμε αυτή τη λεπτομέρεια, τη χάσαμε. Να φεύγουν, δηλαδή, βγάλα ποδαράκια καρτούν, να φεύγουν από το γραφείο Καλογρίτσα και να πηγαίνουν στο ΣΥΡΙΖΑ με σκοπό να φτιάξουν το ΣΥΡΙΖΑ Channel. Εδώ λοιπόν έχουμε διάφορες αντιδράσεις που ήρθαν από αυτή την κατάθεση. Πρώτον, ο Παπάς, ο πρώην υπουργός και βουλευτής ΣΥΡΙΖΑ, έκανε μήνυση στην γραμματέα Καλογρίτσα, ενώ ο ΣΥΡΙΖΑ δεν έκανε μήνυση στην γραμματέα Καλογρίτσα. Γιατί η γραμματέα Καλογρίτσα δεν είπε ότι τα λεφτά πηγαίνουν στον Παπά, είπε ότι τα λεφτά πηγαίνουν στο ΣΥΡΙΖΑ. Παρ' όλα αυτά, ο Παπάς έκανε τη μηνυσούλα του. Τώρα δεν μας κάνει καμία εντύπωση γιατί ο Παπάς έκανε μήνυση στην γραμματέα Καλογρίτσα και όχι στον ίδιο τον Καλογρίτσα. Όπα κάπου. Παιδιά, δεν θα αναλύουμε και το καλημέρα. Πάμε όμως στο ψητό. Πολλοί σύντροφοι και συντρόφισσες, πολλοί αριστεροί επαναστάτες, όπως ο Νίκος ο Παπάς, που θέλουν να ανατρέψουν τον καπιταλισμό με σκοπό να φέρουν τον σοσιαλισμό, αναρωτιούνται. Πήρε δεν πήρε λεφτά, δεν έχει σημασία για εμάς τους αριστερούς. Σημασία έχει πώς είναι δυνατόν ένας νέος επαναστάτης που πάει να τα ανατρέψει όλα να έχει τόσα πολλά ραντεβού με έναν επιχειρηματία όπως ο Καλογρίτσας. Σύντροφοι και συντρόφισσες, σας πιάνω αδιάβαστος. Πάρα πολύ καλά έκανε, αν έκανε αυτά τα ραντεβού, ο κύριος Παπάς. Γιατί έτσι ανατρέπεις σωστά τον καπιταλισμό χωρίς να χυθεί σταγόνα αίμα από μέσα. Βεβαίως. Τι κάνεις, πας και παίρνεις λίγα-λίγα από την περιουσία του καπιταλιστή. Όταν λέμε λίγα-λίγα, το εννοούμε. Όσα χωράει μια σακουλίτσα. Λίγα-λίγα. Όσα και να έχει, θα τα πάρουμε κάποια στιγμή όλα. Τον αφήνεις μπατήρι και καταστρέφεις, ρημάζεις τον καπιταλισμό από τα μέσα. Αυτό, αν δεν θέλετε, αν θέλετε να ξέρετε, άσχετοι σύντροφοι και συντρόφισσες, λέγεται εισοδισμός. Αν θέλετε καυτές λεπτομέρειες, μπορείτε να διαβάσετε για τον εισοδισμό στα άφαντα του Μάρξ, καθώς και στο ημερολόγιο του Γιάννου Παπαντονίου. Περιμένοντας λοιπόν, μανάρια μου, τη χαμένη μας κόκα ελληνικών συμφερόντων, ας ασχοληθούμε και λίγο με το θέμα των υποκλοπών. Θυμάστε τι γίνεται με αυτό το θέμα. Στην αρχή η κυβέρνηση δεν ήξερε τίποτα. Μην ξεχνάμε, είναι πολύ σημαντικό. Προϊστάμενος, υπεύθυνος για την ΕΥΠ είναι ο Κυριάκος Μητσοτάκης, ο πρωθυπουργός μας. Είναι το πρώτο πράγμα που έκανε μόλις ανέλαβε πρωθυπουργός και για το οποίο τώρα βαράει το κεφάλι του κάθε βράδυ. Γιατί? Έχουμε βίντεο, μην αγχώνεστε. Έχουμε. Λοιπόν, πάμε στο ψήτο όμως. Πέρα από τις αποκαλύψεις που είχαμε στην αρχή, που δεν ασχολείται κανείς πια, γιατί παρακολουθούσαν ένα δημοσιογράφο, τον Κουκάκη, ο οποίος έκανε ρεπορτάζ για τράπεζες, άρα ελληνικών συμφερόντων, δεν μάθαμε ποτέ. Πάει και ο Ανδρουλάκης, ο πρόεδρος του Πασόκ, γιατί τον παρακολουθούσαν, δεν μάθαμε το γι' αυτόν. Αλλά παρακολουθούσαν υπουργούς και φτάσαμε μέχρι τον αρχηγό Γεθά, τον αρχηγό του στρατού μας, λοιπόν. Τον στρατηγό Φλόρο, ο οποίος ανανέωσε και τη σύμβαση εργασίας του, αν έτσι λέγεται. Τα συγχαρητήριά μας, στρατηγέ Φλόρε, όπου κανονικά στηρίζουμε, γιατί και εσείς ελληνικών συμφερόντων και αθώος επίσης. Άρχισαν τις τελευταίες μέρες, λίγο-λίγο, κάτι κυβερνητικά στελέχη ελληνικών συμφερόντων, αθώοι, να λένε ότι μάλλον είχαμε υποκλοπές, όχι νόμιμες, παράνομες, αλλά τις έκανε ίσως ένα τμήμα της ΕΥΠ. Το κακό, γιατί το καλό τμήμα της ΕΥΠ έχει προϊστάμενο τον Πρωθυπουργό, άρα αποκλείεται να έγιναν αυτά. Απλώς δεν μας έχουν ξεκαθαρίσει για την προηγούμενη υπόθεση που λέγαμε την Greek Mafia, ποιο τμήμα της ΕΥΠ δεν έδωσε σωστή υπηρεσία, τα σωστά χαρτιά. Το καλό ή το κακό. Ο κύριος Οικονόμου, λοιπόν, συνδεόμαστε με το ελληνικό BBC ή αλλιώς ο αχόρταγος του Sky και τους αγαπημένους μας Αλφα Ροδέλτα. Πες τα, Γιάννη. Η κυβέρνηση μπορεί να ξεκαθαρίσει στην κοινωνία αν ο αρχηγός Γεθά ήταν προστατευμένος ή δεν ήταν. Πάμε λοιπόν να ξεκαθαρίσουμε αυτό, γιατί υπάρχουν και μια σειρά και από άλλα ερωτήματα σε αυτήν την ιστορία. Αλλά να ξεκινήσουμε από αυτό προτάτε και να πάμε στα υπόλοιπα. Έχουμε πει πολλές φορές και γι' αυτό και για άλλα
περιστατικά ότι εάν υπήρχαν μέσα στους κύκλους της ΕΕΠ ορισμένοι που λειτουργούσαν εκτός πλαισίου και έκαναν τέτοια πράγματα τα οποία είναι τελείως εκτός από τη λογική που πρέπει να έχουν οι μυστικές υπηρεσίες μιας χώρας, χωρίς τις ασφαλιστικές δικλείδες και τις διαδικασίες που θα έπρεπε να ακολουθηθούν, αυτά θα φανούν, θα αναδειχθούν, δεν θα μείνει καμία σκιά. Επομένως, δεν μπορείτε να το αποκλείσετε αν παρακολουθεί το εν αγνία σας. Θυμίζω. Από την ΕΕΠ. Θυμίζω, κύριε Οικονόμου. Αυτό δεν λέτε. Λέω ότι αν υπήρχαν κάποιοι που λειτουργούσαν εκτός πλαισίου, αυτό θα φανεί, δεν θα μείνει τίποτα στο σκοτάδι. Προσέξτε, μανάρια μου, τη χρήση των λέξεων. Εδώ ο Γιάνναρος λοιπόν ξεκάθαρα παραδέχτηκε ότι ένα κομμάτι της ΕΕΠ έκανε αυτά τα οποία διαβάζουμε τις τελευταίες εβδομάδες και μήνες. Όμως λίγο παρακάτω, ενώ παραδέχτηκε ότι ένα κομμάτι της ΕΕΠ έκανε όλα αυτά και είπε θα το βρει η δικαιοσύνη και θα τους αποκαλύψει όλους. Ποια δικαιοσύνη? Δεν υπάρχει καμία μήνυση, υπάρχει καμία αγωγή, δεν υπάρχει καμία έρευνα για αυτό το θέμα. Ακόμα και η αρμόδια ανεξάρτητη αρχή, η ΑΔΕ, που πήγε στη Βουλή για να ενημερώσει τι πόρισμα έχει βγάλει μετά από όλα αυτά, έφαγε πόρτα. Γιατί η πλειοψηφία, δηλαδή οι βουλευτές της Νέας Δημοκρατίας και το Προεδρείο της Βουλής, είπανε δεν σας κάλεσε κανείς. Ρε παιδιά, αν έρχεται κάποιος και πει κλέφτης, δεν χρειάζεται να τον καλέσεις. Φωνάζει κλέφτης. Δηλαδή, φανταστείτε, ας πούμε, το αντίστοιχο με το πλοίο με τους 4,5 τόνους κόκα που λέγαμε για την Ισπανία. Να πήγαινε ένας λοιπόν στις Ισπανικές αρχές και να έλεγε: παιδιά, περνάει έξω από τα Κανάρια νησιά ένα πλοίο με 4,5 τόνους κοκαίνης. Και να του έλεγε λοιπόν ο αντίστοιχος αξιωματικός εκεί που πήγε να κάνει την καταγγελία: φίλε, σε καλέσαμε. Ας το διάλογο εδώ. Τράβα φάει μια παέγια και μην ξανάρθεις. Αν σε καλέσουμε, θα μας πεις τι είδες. Έτσι λοιπόν έκανε και η Βουλή για το πόρισμα για τις υποκλοπές. Αλλά εκτός από τη δήλωση Οικονόμου, ο οποίος έβαλε το ενδεχομένως, αφού πρώτα είχε παραδεχτεί, δεν είχε κανένα σαϊτό ο Γιάνναρος, μετά έκανε δήλωση το πιο σοβαρό άτομο από την πλευρά της κυβέρνησης και το πιο κατάλληλο για τέτοια θέματα. Ο κονσιλιέρε Γέρα Πετρίτης. Εδώ λοιπόν τα πράγματα, όταν μιλάει ο κονσιλιέρε, μπαίνουν ακριβώς στη θέση που είναι. Η πρώτη διάσταση είναι το ζήτημα των υποκλοπών. Πράγματι, ήταν ένα σοβαρό πλήγμα αυτό το οποίο είχαμε. Υπήρξε ένα σύστημα το οποίο υπερεύει το θεμητό και τις αρμοδιότητες που αποδίδονται στην Εθνική Υπηρεσία Πληροφοριών. Υπήρξε ανάληψη πολιτικής ευθύνης. Η δικαιοσύνη είναι εκείνη η οποία θα ξεκαθαρίσει όλα τα ζητήματα. Τι μας λέει εδώ ο κύριος Γεραπετρίτης? Εδώ δεν λέει ενδεχομένως τμήμα της ΕΕΠ να έκανε. Εδώ λέει έκανε ένα τμήμα. Και συμπληρώνει, και αυτή είναι η διαφορά του εκπροσώπου που φέρνει το μήνυμα με τον κονσιλιέρε που φέρνει την απόφαση, τελειώνει λέγοντας η δικαιοσύνη θα ξεκαθαρίσει όλα τα ζητήματα. Δεν θα φωτίσει, θα ξεκαθαρίσει. Μ' αρέσει πάρα πολύ, γιατί είναι το κατάλληλο άτομο στην κατάλληλη θέση και ξέρει να χρησιμοποιεί το κατάλληλο ρήμα για τέτοιες υποθέσεις. Ξεκαθαρίσει. Βεβαίως, η δικαιοσύνη, είμαστε σίγουροι όλοι και όλες, γιατί είμαστε άτομα ελληνικών συμφερόντων, ότι θα ξεκαθαρίσει αυτή την υπόθεση, κύριε Γεραπετρίτη μου. Τώρα, η ελληνική δικαιοσύνη με τι στοιχεία θα ξεκαθαρίσει την υπόθεση? Προφανώς με στοιχεία που θα τις πάει η ελληνική αστυνομία. Νομίζω παίξαμε το ίδιο έργο 5 λεπτά πριν στο ίδιο βίντεο. Μία προσοχή μόνο, κύριε Γεραπετρίτη μου. Επειδή δεν ξέρουμε η ελληνική αστυνομία με ποιο τρόπο ξεκαθαρίζει τα ζητήματα αυτού του τύπου, ίσως υποψιαζόμαστε εδώ 1500, ένας από τους τρόπους που τα ξεκαθαρίζει είναι με απορρυπαντικά. Προσέξτε λοιπόν και ενημερώστε τους αξιωματικούς, κατηγορούμενους ή όχι, ότι αυτή την περίοδο, λόγω της ακρίβειας του καλαθιού, του νοικοκυριού και διάφορες άλλες απατεωνίστικες δράσεις για να κλέβουν τους καταναλωτές, τα σούπερ μάρκετ πουλάνε απορρυπαντικά, τα οποία είναι στην παλιά συσκευασία, με πιο μεγάλη τιμή, αλλά μέσα το προϊόν είναι λιγότερο. Οπότε μην έχουμε κανένα πρόβλημα και πάει να πάρει των 1000 εμέλη η ελληνική αστυνομία το απορρυπαντικό για να ξεκαθαρίσει όλα τα ζητήματα και τη φάει τη φόλα και πέσει στον 800 εμέλ και μας λείπουν 200 εμέλ για να ξεκαθαρίσουμε. Προσέξτε, μην έχουμε άλλα ντράβαλα, γιατί όπως είπαμε, γαμιούνται οι Ισπανοί. Μανάρια μου, εμείς εδώ, παρόλο που είμαστε δεδομένα και οι 1500 ελληνικών συμφερόντων άτομα,
Δεν μας έχει στείλει ποτέ κανείς ούτε βαλίτσες τροχύλατες, ούτε πάμπερς με λεφτά. Πάμπερς μας έχουν στείλει με λεφτά, όχι. Ούτε σακούλες, γεια σου, Θανασάρα. Ούτε σακούλες με λεφτά, ούτε τίποτα. Τα λεφτά τα δικά μας εδώ έρχονται απευθείας από εσάς. Λοιπόν, υπάρχουν τρεις τρόποι να ενισχύσετε οικονομικά το κανάλι. Ο απλός, ο απλούστερος και ο απλούστατος. Επίσης, άλλος τρόπος ενίσχυσης είναι like στα βίντεο, subscribe να γίνουμε ακόμα περισσότεροι. Και ο άλλος τρόπος, μανάρια μου, είναι οι παραστάσεις μας. Ένα μεγάλο ευχαριστώ από όλη την παρέα εδώ στο Ηράκλειο Κρήτης, στην Κρήτη, γιατί δεν ήταν μόνο από το Ηράκλειο, που γεμίσαμε ένα τέτοιο θέατρο. Και αν είχαμε και δεύτερη μέρα ελεύθερη, θα το γεμίζαμε και τη δεύτερη μέρα. Οπότε δεν είχαμε τώρα, αλλά έχουμε τον Απρίλιο. 1η Απριλίου λοιπόν, αργή, αλλά το λέω από τώρα, για να μην έχουμε γκρίνιες. 1η Απριλίου, μαζί με την αύξηση μισθού που θα δώσει ο Κυριάκος, έτσι έχει πει από 1η Απριλίου, σαν ψέμα λοιπόν, θα έρθουμε πάλι στο Ηράκλειο Κρήτης, στο αγαπημένο μας Αστόρια. Μέχρι τότε λοιπόν, κάθε Τετάρτη στο θέατρο Τζένι Χαρέζη, πρώτα ο Θεός, ελάχιστα εισιτήρια, ούτε καν 10 έχουν μείνει για αύριο, αλλά έχουμε κάθε Τετάρτη στο θέατρο Χαρέζη. Επίσης, 3 Φεβρουαρίου στην Πάτρα, στο Πάνθεον, Παρασκευή είναι αυτό. Τη Δευτέρα 6 Φεβρουαρίου, πρώτη Δευτέρα κάθε μήνα, που αλλού, στη Θεσσαλονίκη, στο αγαπημένο μας Αριστοτέλειον, και 4 Μαρτίου στην Πατρίδα, στα Γιάννενα, στο Πνευματικό Κέντρο. Ανοίξτε φύλλο, βάλτε καζάνια για τσίπουρο. Τα μόνα γαμημένα προϊόντα, γαμημένα θα το ξαναπώ, που δεν είναι ελληνικών συμφερόντων και δεν μπορεί να τα κάνουμε κουμάντο, μας ξεφεύγουν από παντού, είναι τα τρόφιμα στο σούπερ μάρκετ. Δεν μαζεύονται. Δεν μαζεύονται τα ρημάδια με τίποτα. Οι τιμές έχουν ξεφύγει, οι ποσότητες έχουν πέσει. Έγινε μεγάλη κουβέντα την εβδομάδα που μας πέρασε. Αν αυτό που κάνουν οι εταιρείες, να αφήνουν την ίδια συσκευασία που πριν έλεγε ένα κιλό, και τώρα είναι η ίδια συσκευασία του κιλού, αλλά δεν λέει ένα κιλό, λέει από πίσω ή από κάτω 800 γραμμάρια, και με ανεβασμένη τιμή και χαμηλωμένο και λιγότερο προϊόν, αν αυτό είναι νόμιμο ή παράνομο. Σε αυτό λοιπόν απάντησε ποιος? Ο ειδικός σε θέματα μαυραγωρητών, λαδεμπόρων και διαφόρων άλλων καθαρμάτων και των δράσεών τους, ο Υπουργός Αναπτύξεως Αρσενική Εύα Μπράουν, κατά σας Άδωνης Σπυρίδων Γεωργιάδης. Εγώ δεν θα πάω να γυρίσω το κουτί με το απορριπαντικό και να αποκάτσω να ψάξω πόσα ML έχει μέσα, ενώ η συσκευασία είναι ίδια. Συμφωνείτε ή όχι? Ναι, καταρχάς αυτό δεν απαγορεύεται από κανένα νόμο. Δεν λέω ότι απαγορεύεται. Σας λέω ότι βλέπεις μια συσκευασία ενός λίτρου. Μέσα δεν απαγορεύεται. Ποιο δεν απαγορεύεται? Μία. Δεν απαγορεύεται να είναι προϊόν λιγότερο σε άλλο περιεχόμενο συσκευασία? Ασφαλώς και δεν απαγορεύεται. Δεν απαγορεύεται να είναι, Υπουργέ μου, να είναι παραπλανητική συσκευασία με το περιεχόμενο, σύμφωνα με το περιεχόμενο. Παραπλανητικό στο νόμο θα ήταν, ναι, εάν δεν αναγραφόταν στη συσκευασία. Όχι, αυτό θα ήταν παράνομο, όχι παραπλανητικό. Αυτό θα ήταν παράνομο, όχι παραπλανητικό. Μήπως παραπλανητικό είναι αυτό που βλέπουμε τώρα, κύριε Πρωθυπουργέ? Τι είναι, σου πει, δεν πρέπει να κάνουμε διάλογο, τι θα γίνει. Και να εξηγήσω τι ισχύει με τον νόμο. Πολύ ευχαριστώ. Πείτε αυτό, δεν θα πω μετά εγώ τι ισχύει. Αν θέλετε να σα το θέσουμε, κύριε Υπουργέ, ολοκληρωμένα, πιάνοντα και αυτό που λέει ο κύριο Ραφτόπουλο και αυτό που λέει η Χρύσα, εδώ το θέμα είναι το εξή. Ότι προφανώς τη μαργαρίνη μας γράφει ότι έχει μειωθεί η ποσότητα. Εάν με αφήσετε να το εξηγήσω, θα είναι πολύ εύκολο. Ολοκληρώνω αμέσως. Όμως, εδώ, παρά το γεγονός ότι μπορεί να επιτρέπεται από τον νόμο, δεν πρέπει να υπάρχει μία σύσταση στο ότι δεν μπορείς να διατηρείς την παλιά συσκευασία το ενός λίτρου και μέσα έχεις 500 ml. Δεν μπορεί να υπάρξει τέτοια σύσταση, διότι ακόμα δεν έχουμε γίνει ευτυχώς Σοβιετική Ένωση. Δεν είναι θέμα Σοβιετικής Ένωσης, κύριε Υπουργέ. Οι εταιρείες έχουν το δικαίωμα να αλλάζουν τις συσκευασίες τους όπως θέλουν, τις επωνυμίες τους όπως θέλουν, τις ετικέτες τους όπως θέλουν, και αυτό λέγεται marketing. Είδατε τι ωραία που τα λέει, ο Ναζιάρης. Τι του φταίει λοιπόν του Ναζιάρη η Σοβιετική Ένωση? Δεν θα γίνουμε, λέει εδώ, ευτυχώς. Δεν είμαστε και δεν γίναμε Σοβιετική Ένωση. Άρα αυτά επιτρέπονται. Ποια είναι αυτά? Απατεωνιά, δούλεμα, κλοπή? Όχι, marketing. Ναι, είδατε τι ωραία. Όταν είναι ελληνικών συμφερόντων, είναι αθώο από χέρι. Όταν είναι αλλοδαπών συμφερόντων, δεν είναι αθώο από χέρι, αλλά δεν απαγορεύεται, γιατί είναι marketing. Ας πρόσεχες, καταναλωτή. Δεν μπορούμε όμως, μανάρια μου, να τελειώσουμε το σημερινό βίντεο ελληνικών αθώων συμφερόντων με ένα θέμα που αφορά εταιρείες ξένων συμφερόντων, με καλό marketing όμως, που δουλεύουν Έλληνες καταναλωτές και δεν βρίσκουν τίποτα περίεργο σε αυτό οι υπουργοί ελληνικών συμφερόντων. Θα κλείσουμε λοιπόν με τη συγκλονιστική γαμάτη και που μας κάνει και εθνικά περήφανους είδηση ότι
Οι ελληνικές μας. Σηκωθείτε όλοι όρθιοι. Όλοι όρθιοι. Όλοι και όλες όρθιοι. Όρθιοι απάνω. Όρθιοι σαν επιτόκιο δανεισμού. Όρθιοι. Οι ελληνικές μας τράπεζες. Πρώτες σε κερδοφορία σε όλη την Ευρώπη το τελευταίο τρίμηνο του 2022. Όλε! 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 Ναι, μωρή Ελλαδάρα. Και γιατί χαιρόμαστε εμείς, θα πάρουμε κάτι από αυτό? Όχι, αλλά η εθνική υπερηφάνεια όπως και η βλακεία είναι ελληνικών συμφερόντων. Και είναι αθώο, είναι υπέροχο, είναι τέλειο να χαίρεσαι με τα λεφτά που κλέβουν οι άλλοι και τα παρουσιάζουν ως κερδοφορία. Προσέξτε όμως, το δημοσίευμα που βρήκαμε λέει από κάτω και θα το διαβάσουμε λέξη-λέξη ότι τα έκτακτα αυτά κέρδη είναι έκτακτα. Δεν μπορεί να τα έχουν κάθε χρονιά, δεν μπορεί να τα έχουν σίγουρα δεδομένα. Αυτά λέει που ανέρχονται σε 1,2 δις. Δεν θα επαναληφθούν το 2023. Δεν μπορούν, λέει, αυτά τα 1,2 δις να τα βγάλουν οι τράπεζες. Οπότε τι κάνουμε? Από εκεί που είμαστε εδώ καυλωμένοι πάμε εδώ? Όχι, συνεχίζουμε, γιατί οι τράπεζες, αντί για Viagra, λέει ότι θα υπερκαλύψουν αυτά τα κέρδη του 2022 και το 2023, αλλά θα βγάλουν τα ίδια και περισσότερα από την αύξηση των επιτοκίων στα δάνεια. Γι' αυτό οι τράπεζες έχουν κονταράκι σκληρό και μακρύ, μανάρια μου γλυκά εσείς. Μια στιγμή ξεκαβαλάμε το κοντάρι από τη σημαία της τράπεζας και πάμε να καβαλήσουμε το μεγαλύτερο κοντάρι που έχει μεγαλύτερη σημαία, γιατί πάμε στο προεδρικό μέγαρο. Συνδεόμαστε τώρα, έχουμε έκτακτη είδηση με Κατερίνα Σακελαροπούλου, την προεδράρα της καρδιάς μας, την πιο ακριβή γλάστρα της Ευρώπης σίγουρα, ίσως και του πλανήτη. Έχουμε εξελίξεις στο θέμα των υποκλοπών. Συναντήθηκε με Αλέξη Τσίπρα. Πάμε. Ήρθε σήμερα εδώ στο προεδρικό μέγαρο και με επισκέφτηκε αυτό το καλό παιδί, ο Αλέξης ο Τσίπρας, πρόεδρος της αξιωματικής αντιπολίτευσης, και μου είπε ότι σύμφωνα με το πόρισμα της ΑΔΕ έχει πρόβλημα η δημοκρατία μας, οι θεσμοί, ότι γίνονται παρακολουθήσεις και τέλος πάντων να κάνω κάτι κι εγώ ως πρόεδρος. Του εξήγησα κι εγώ, Αλέξη, εγώ τι μπορώ να κάνω? Εγώ υπηρετώ το θεσμό της γλάστρας. Εγώ, όπως έλεγε και ο αγαπημένος μου Τζίμης Πανούσης, είμαι σε μια γλάστρα στο σαλόνι. Άιντε το ταβάνι με πλακώνει. Το αίμα μου έχει γίνει χλωροφύλι. Άιντε με ποτίζουν κάτι φίλοι. Όπα, όπα, είπα, λέω, όπα. Οπότε δεν μπορώ να κάνω κάτι. Και τέλος πάντων είπα, και το λέω και σε εσάς αγαπημένοι συμπολίτες μου, μέσα από την πρώτη μου αυτή εμφάνιση από το αγαπημένο μου Zara Leaks TV, που είναι το αγαπημένο μου κανάλι, και εμένα και του συντρόφου μου του Παύλου και της γάτας μου της Κατσούλος, ότι σήμερα είναι Τρίτη, η μέρα του προφήτη. Αλέξη, σήμερα έχουμε να δούμε βίντεο. Πάρε ένα τηλέφωνο αύριο και τέλος πάντων μην τα παίρνεις όλα πολύ σοβαρά αυτά. Και εμένα με παρακολουθούν. Να. Στα αυτά της γάτας μου θα έλεγα, αλλά την έχουμε στυρωμένη. Πού έχεσες πάλι? Ορίστε. Δεν με σέβεται η γάτα. Τι να κάνω? Θα τα πούμε την επόμενη Τρίτη, αφού σκουπιστώ. Σου έχω πάρει άμμο.